Απόδοση. Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι και δεσποινίδες. 3 Μαρτίου 2015. Ζυγίζουμε το παρθενικό χοκ της Καβάλας. Είμαστε έτοιμοι να αφήσουμε να δούμε το ζύγισμά του. Άστο. Τα αφήσαμε. Τραβάει μόνο μας κάτω. Είμαστε στα 200. Ξαναδοκιμάζουμε. Είμαστε έτοιμοι. Φύνω. Ήδη τραβάει μούρι κάτω. Πρέπει να είμαστε καλά. Αν και κανονικά πρέπει να τραβάει μούρι και να κάθεται εκεί τα λάθη. Ναι, το ξέρω. Είμαστε σε 15 γραμμάρια. Βγάλε τα 15 γραμμάρια. Βγάζουμε τα 15 γραμμάρια της καλύπτρας. Και αφήνουμε το μοντέλο. Πάλι μούρι μας πέφτει. Ελαφρώς. Ξαναβάζουμε. Ισορροπούμε. Είναι ευθεία το μοντέλο. Ευθεία. Άστοσε. Άφησε. Πάλι μούρι μας στείνει κάτω. Ωραία. Να βάλω πάλι 15. Βάζουμε τα 15. Άστο. Ωραία. Εντάξει. Ωραία. Το έχω βάλει στη βάση. Και να κάνουμε και κάτι τελευταίο. Ωραία. Κλείνω, το βίντεο. Πίσω.